Ορυκτά, πετρώματα, ορυκτές πρωτεσίλες, κοιτάσματα, αδρανή υλικά κλπ. Όροι, έννοιες, ορολογίες και γενικά δυσνόητες λέξεις και φράσεις που τσακούμε σχεδόν παντού γύρω μας και που συχνά πυκνά μας μπερδεύουν. Τέλος σε όλα αυτά λοιπόν και πάμε να βάλουμε τα πράγματα σε μία τάξη. Καινούριο έτος, χαρούμενοι και ευτυχισμένοι το 2023 και προφανώς καινούργια σειρά επεισοδίων. Για όσους μας παρακολουθούν για πρώτη φορά, επιτρέψτε μου να σας συστηθώ. Είμαι ο Νικόλας, είμαι γεωλόγος και έχω ως κύριο επιστημονικό ενδιαφέρον την κοιτασματολογία και δει τα μεταλλικά ορυκτά. Μετά από αρκετή σκέψη και περισυλλογή, τολμώ να πω, σε αυτό το διάστημα των διακοπών των Χριστουγέννων, καταλήξαμε πως αυτή η καινούργια σειρά επεισοδίων θα πρέπει να έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον και ένα έτσι διαφορετικό χαρακτήρα. Τα ορυκτά και τα πετρώματα αποτελούν από μόνο τους ένα τεράστιο κεφάλαιο στις γεωπιστήμες. Οπότε και εμείς θα αφιερώσουμε αρκετά επεισόδια ώστε όσοι και όσες παρακολουθείτε το περιεχόμενο του καναλιού μας να τα γνωρίσετε καλύτερα και να παρακολουθήσετε η διεισόμαση τη μαγεία τους. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Σκοπός λοιπόν να ξεκινήσουμε βήμα-βήμα από την αρχή και να μιλήσουμε για την ορυκτολογία και την ορυκτοχημία, την πετρογραφία και την μετρολογία, αλλά και για πολλά ακόμα επιστημονικά πεδία και γνωστικά αντικείμενα των ορυκτών πρώτων υλών. Θα μάθουμε μαζί τις βασικές αρχές και τα κύρια χαρακτηριστικά ορυκτών, πετρωμάτων και μεταλλευμάτων, ώστε να αναδείξουμε την απαράμιλη ομορφιά του πλανήτη μας, αλλά και φυσικά της χώρας μας. Ειδικά οι φοιτητές και φοιτήτριες των τμήματων γεωλογίας ανά την Ελλάδα, θεωρούμε και ευελπιστούμε φυσικά πως θα βρουν εξαιρετικά χρήσιμα όλα αυτά τα βίντεο, αυτή την καινούργια σειρά επεισοδίων και θα μπορέσουν να οργανώσουν καλύτερα τον βομβαρδισμό, ας μου επιτραπεί η έκφραση, γεωλογικών πληροφοριών. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το ταξίδι στις ορυκτές πρωτεσίλες, αρχίζοντας από τα θεμελιώδη της ορυκτολογίας και της ορυκτοχημίας. Αρχικά, τι διαφορά έχουν τα ορυκτά με τα πετρώματα? Τέρμα εισαγωγές, δεν σας κουράζω άλλο, περνάμε στο διατάφτα. Στην ερώτηση τι είναι το ορυκτό, έχουμε αναφερθεί στο πρώτο επεισόδιο του καναλιού μας, που μπορείς να παρακολουθήσεις παντώντας τη μικρογραφία που θα εμφανιστεί κάπου εδώ και να μάθεις επακριβώς όλες τις απαραίτητες πληροφορίες, αλλά μια μικρή επανάληψη θα μας φρεσκάρει τη μνήμη. Εν συντομία, ως ορυκτό ονομάζουμε μια χημική ένωση ή ένα στοιχείο στερεάς μορφής, το οποίο έχει σχηματιστεί σαν αποτέλεσμα μιας γεωλογικής διεργασίας και κανονικά έχει μια συγκεκριμένη κρυσταλλική δομή. Τα ορυκτά είναι φυσικά, ομογενή, κρυσταλλικά και ανόργανα στερεά με καθορισμένη χημική σύσταση. Το στερεό αυτό υλικό θα πρέπει να διαθέτει πολύ καλή ατομική διάταξη και επαναλαμβανόμενη ατομική δομή, η οποία περατώνεται σε επίπεδες επιφάνειες που τις ονομάζουμε έδρες. Αντίθετα, ως πετρώματα ορίζουμε τις μορφολογικά αυτοτελείς δομικές μονάδες με καθορισμένη ορυκτολογική σύσταση, από τις οποίες συνίσταται ο φλοιός της γης και όχι μόνο. Ουσιαστικά τα πετρώματα αποτελούνται από ορυκτά. Περνάμε στη δεύτερη απορία, που είναι το πώς σχηματίζονται τα ορυκτά. Ο σχηματισμός των ορυκτών οφείλεται στη συνένωση και στην καθορισμένη διάταξη των συστατικών του στοιχείων. Οι κρύσταλλοι των ορυκτών ξεκινούν να αναπτύσσονται ουσιαστικά γύρω από ένα μόριο. Έτσι σχηματίζεται αρχικά ένας κρυσταλλικός πυρήνας. Συνήθως σχηματίζονται από συνδυασμό πολλών στοιχείων διατεταγμένων σε κανονική διευθέτηση και που συνδέονται μεταξύ τους. Τρίτη απορία, πώς ταξινομούνται τα ορυκτά. Για την συστηματική των ορυκτών θα μιλήσουμε σε άλλο επεισόδιο εκτενέστερα, οπότε προς το παρόν ας επικεντρωθούμε στα πυρητικά ορυκτά και στην εξής φράση. Εν αρχή είναι το πυρητικό τετράεδρο. Τα πυρητικά ορυκτά, όπως δηλώνει και το όνομά τους, αποτελούνται από την πυρητική ρίζα, δηλαδή πυρίτιο και 4 οξυγόνα, η οποία εντοπίζεται πάντοτε στο χημικό τύπο, άλλοτε ξεκάθαρα, ενώ άλλοτε κρύβεται, αλλά καθιστά πάντα σαφές το πού ανήκει το ορυκτό. Το πυρητικό τετράεδρο αποτελείται από 4 οξυγόνα και ένα πυρίτιο, όπως δηλώνει ο χημικός του τύπος. Τώρα, το πώς ενώνονται, το πώς στιβάζονται και πώς πολυμερίζονται αυτά τα πυρητικά τετράεδρα έχει και την ανάλογη ταξινόμηση. Εσείς μπορείτε να σκεφτείτε πώς αυτά τα γεωμετρικά σχήματα μπορούν να ενωθούν ή να δώσω απευθείας την απάντηση. Δεν σας κουράζω άλλο και σας λέω πως ουσιαστικά υπάρχουν 3 τρόποι για να μπορέσουν να ενωθούν. Είτε έδρα με έδρα, που είναι και το πιο προφανές άλλωστε, είτε ακμή με ακμή, είτε κορυφή με κορυφή. Συγχαρητήρια λοιπόν, πλέον όλοι και όλες γνωρίζετε με ποιους τρόπους σχηματίζεται ένα πυρητικό ορυκτό. Απομένει λοιπόν να μάθουμε ποιες είναι οι κύριες κατηγορίες, οι κύριες υποτάξεις των πυρητικών ορυκτών. Ως κύριες υποτάξεις των πυρητικών ορυκτών έχουμε τις εξής: τα τεκτοπυρητικά, τα φιλοπυρητικά, τα ινοπυρητικά, τα νήσοπυρητικά, τα κύκλοπυρητικά και τα σωροπυρητικά.
Αρκετή τροφή για σκέψη, χαλαρό διάλειμμα και δίνουμε ραντεβού την επόμενη φορά όπου θα μιλήσουμε για την πρώτη κατηγορία και τα τεκτοπυρητικά ορυκτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.